Αλλά το στενό του Ορμούζ είναι ανοιχτό ή όχι? Πρώτα μια σύντομη ανασκόπηση και μετά μια ενημέρωση για τις πιο πρόσφατες εξελίξεις. Οι προσπάθειες διαμεσολάβησης μεταξύ Ιράν και Ηνωμένων Πολιτειών σταμάτησαν στις 12 Απριλίου. Το Ιράν επανήλθε διεκδικώντας τον έλεγχο του περάσματος, ζητώντας αντίτιμο για τη διέλευση των πλοίων. Σε εκείνο το σημείο, οι Ηνωμένες Πολιτείες ανακοίνωσαν ναυτικό αποκλεισμό γύρω από το στενό, που απευθυνόταν στα ιρανικά πλοία και σε εκείνα που συνδέονται με το Ιράν. Ο σκοπός ήταν διπλός. Από τη μία, να αποδείξουν ότι μπορούν και αυτοί να μπλοκάρουν το πέρασμα, ώστε να μην παραδοθούν σε μια ιρανική διαχείριση της θαλάσσιας διαδρομής. Από την άλλη, να ασκήσουν πιέσεις στο Ιράν, ώστε να επιστρέψει στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Αν η Ισλαμική Δημοκρατία λάμβανε διόδια ως αντάλλαγμα για τη διέλευση, αλλά οι Ηνωμένες Πολιτείες κατάφερναν να το εμποδίσουν, το Ιράν θα έχανε την αξιοπιστία του ως παράγοντας που ελέγχει το στενό. Έτσι, κανένα κράτος δεν θα ήταν πλέον διατεθειμένο να πληρώσει. Όμως για τις Ηνωμένες Πολιτείες, το να έχουν τη βεβαιότητα ότι ελέγχουν το στενό παραμένει πολύ περίπλοκο. Τα εισερχόμενα πλοία θα μπορούσαν να κατευθυνθούν ούτως ή άλλως προς το Ιράν. Θα μπορούσαν να απενεργοποιήσουν τους αναμεταδότες ή να δηλώσουν ψευδώς. Σε αυτή την περίπτωση, το αμερικανικό ναυτικό θα μπορούσε να κάνει λίγα για να το αποτρέψει, εκτός από το να χρησιμοποιήσει βία εναντίον πλοίων άλλων εθνών, όπως για παράδειγμα της Κίνας. Και αυτό θα οδηγούσε στον κίνδυνο άμεσης σύγκρουσης. Όμως, μετά από μερικές μέρες, τα γεγονότα πήραν διαφορετική τροπή. Μεταξύ 16 και 17 Απριλίου, το Ισραήλ και η Χεσμολάχ συμφώνησαν σε μια εκεχηρία στον Λίβανο. Και αυτό είχε άμεση επίδραση και στα στενά του Ορμούζ. Μεταξύ των σημείων διαφωνίας μεταξύ Ιράν και Ηνωμένων Πολιτειών, που οδήγησαν σε αδιέξοδο τις διαπραγματεύσεις, υπήρχε η πάυση της Ισραηλινής επίθεσης στον Λίβανο. Από τις αρχές Μαρτίου, η πολιτοφυλακή της Χεσμολάχ στον Λίβανο είχε επιτεθεί στο Ισραήλ. Αλλά τώρα μια κατάπαυση του πυρός έχει κατευνάσει τις εχθροπραξίες. Αυτό το επίτευγμα ερμηνεύτηκε θετικά από το Ιράν, καθώς στις 17 Απριλίου ο Υπουργός Εξωτερικών Αρακτσί ανακοίνωσε το άνοιγμα του στενού μέχρι το τέλος της κατάπαυσης του πυρός, που αναμένεται να συμβεί μεταξύ 21 και 22 Απριλίου. Λίγο αργότερα, ο Τραμπ πρόσθεσε ότι ο ναυτικός αποκλεισμός των ΗΠΑ παραμένει σε ισχύ για να εμποδίσει τα ιρανικά πλοία. Εν ολίγης, είναι προφανές πόσο ασταθής είναι η κατάσταση. Η ναυσιπλοεία στο στενό παραμένει εξαιρετικά αβέβαιη, ανασφαλής και με συγκεχημένους και μεταβαλλόμενους κανόνες. Αυτό είχε αναπόφευκτα τραγικό αντίκτυπο στην οικονομία και στις εξαγωγές. Τόσο η κατάπαυση του πυρός στο Λίβανο, όσο και εκείνη στο Ιράν, κρέμονται από μία κλωστή. Η σύγκρουση θα μπορούσε να ξαναρχίσει σύντομα. Εσείς, τι γνώμη έχετε? Όπως πάντα, περισσότερες πληροφορίες θα βρείτε στα σχόλια ή στην περιγραφή.